Ένας κόκορας προκάλεσε την οργή των ασερνικών γαλόπουλων. Αν είναι ένα πράγμα που δεν πρέπει να κάνεις σε έναν κόσμο με γαλοπούλες, είναι να μην προκαλέσεις την οργή τους. Οι γαλοπούλες δουλεύουν σε ομάδα σε αντίθεση με τα άλλα ορνηθοειδή. Κυνηγάνε ομαδικά τον αντίπαλό τους, μπορεί και για χιλιόμετρα κάποτε. Αυτά τα τρία ασερνικά θα κυνηγήσουν τον κόκορα μέχρι να τον διώξουν από την κυρίως περιοχή τους. Ευτυχώς όμως απ' την άλλη οι γαλοπούλες δεν ξεφεύγουν τόσο εύκολα στη βία όπως τα κοτόπουλα, όμως κυνηγάνε επίμονα και δυναμικά το θύραμά τους. Ο κόκορας είναι τυχερός. Τα σερνικά και γενικά οι γαλοπούλες προς το παρόν είναι μόνο τρεις. Αλλά σύντομα τα μικρά που έχουν κολλαφτεί φέτος θα μεγαλώσουν με τη σειρά τους και θα έρθει δικιά τους ώρα να πολεμήσουν. Όμως αυτή η μέρα θα αργήσει. Προς το παρόν ο κόκορας θα πρέπει να τα βάζει μόνο με αυτά τα τρία. Σαν μια ομάδα από δεινόσαυρους καταδιώκουν το θύραμά τους. Όχι βέβαια για να τον φάνε, αλλά απλώς για να τον διώξουν από την περιοχή τους. Μια μέση ασερνική γαλοπούλα έχει τη διπλή δύναμη και αντοχή από έναν απλό κόκορα. Και σε αυτό το σημείο είναι που συνήθως το κυνήγι σταματάει πάντα. Εδώ από ό,τι φαίνεται είναι τα ώρα για την περιοχή των ασερνικών γαλόπουλων και γενικά των γαλοπούλων. Και η μάχη σταματάει. Προς το παρόν.